Συναδέλφοι και συνάδελφοι, είμαστε σήμερα εδώ στο πλευρό της Μάγδας που ξεκινάει η κατάθεσή της. Σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο, τα λέγαμε, της προσπάθειας να χωθούν όσο πιο βαθιά μέσα στη φυλακή οι εγκληματίες ναζιστές της Χρυσής Αυγής. Είμαστε σήμερα εδώ 2 χρόνια μετά την πρώτη, σε πρώτο βαθμό καταδίκη τους, σήμερα που επιβεβαιώνεται για μια ακόμη φορά αυτό που λέγαμε τότε, ότι αν το κίνημα στον δρόμο, σε κάθε χώρο δουλειάς, σε κάθε γειτονιά δεν τους είχε απομονώσει, δεν τους είχε κυνηγήσει, τότε σίγουρα δεν θα ήταν και αυτό το αποτέλεσμα της πρώτης νίκης. Με αυτό το συμπέρασμα είμαστε σήμερα εδώ και το επόμενο διάστημα για να πιέσουμε, να απαιτήσουμε, να αποδοθεί, δεν θα λέγαμε όλη η δικαιοσύνη, αλλά μία δικαιοσύνη που είναι αυτοί οι εγκληματίες να μείνουν για πάντα στη φυλακή. Όμως επιβεβαιώνεται και κάτι άλλο που λέγαμε τότε, ότι δεν θα ξεμπλέξουμε με αυτούς όσο το σύστημα το εκμεταλλευτικό που τους γεννά είναι εκεί όρθιο και τσακίζει την εργατική τάξη και το λαό. Άρα το μέτωπο απέναντι στα αφεντικά, τα ματρόσκυλα των οποίων είναι οι χρυσαυγίτες και οι κάθε χρυσαυγίτες, είναι βασική προϋπόθεση του αγώνα μας και πρώτο στην ιεραρχία μας. Άρα το επόμενο διάστημα δυναμώνουμε τον αγώνα σε κάθε χώρο δουλειάς, σε κάθε εργοστάσιο, για να πετύχει η μεγάλη πανελλαδική πανεργατική απεργία στις 9 του Νοέμβρη. Ο αγώνας συνεχίζεται και θα τον δώσουμε μέχρι την τελική νίκη. Αυτή είναι η υπόσχεσή μας σε όλους όσους έχουν πέσει θύμα του φασισμού, των καπιταλιστών, αλλά και στους χώρους δουλειάς. Καλή συνέχεια, συνεχίζουμε.